Καλημέρα, είμαι η Μαρία και ήρθα πρωί να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες του κόσμου. Είναι μία μέρα σαν όλες τις άλλες, ναι, αυτό είναι αλήθεια, αλλά είναι μία μέρα λίγο ξεχωριστή, μία ανοιξιάτικη μέρα, την οποία μας θυμίζουν λίγο παραπάνω ότι πρέπει να γιορτάσουμε άλλη μία μέρα από τη ζωή μας. Χρόνια πολλά και ήρθα με κάτι πολύ όμορφο και πολύ νόστιμο. Ήρθα με ωραίες τουλίπες γεμιστές με τυρί, μία απλή συνταγή, την έχω ξανακάνει, με γέμιση κιμά τότε την έκανα. Είναι μια πολύ ωραία συνταγή και οι τουλίπες τότε ήταν απλές με το χρώμα της ζύμης. Σήμερα όμως θα τη χρωματίσουμε με παντζάρι και δεν θα το καταλάβετε καθόλου στο φαγητό, απλά θα είναι ένα έτσι όμορφο μπουκέτο λουλουδιών που θα φτιάξουμε μαζί. Στη γέμιση, όπως είπα, έχω βάλει τυρί, έχω βάλει διάφορα τυριά. Η αλήθεια είναι το έκανα στη τυρινή και βάλα ό,τι τυριά είχα στο ψυγείο, τα έβαλα όλα στη γέμιση, αλλά έχω κάνει ένα λάθος το οποίο δεν το υπολόγισα και θα το πω στο τέλος, για να μην κάνετε και εσείς το λάθος που έκανα και εγώ και να μην απογοητευτείτε. Τέλος πάντων, λοιπόν, ξεκινάμε φτιάχνοντας τη ζύμη. Η ζύμη είναι με βούτυρο, με αλεύρι και, όπως είπα, πατζάρι. Έτσι, με γιαούρτι, είναι τύπου κουρού η ζύμη, αλλά για να ξεκινήσουμε θα βάλουμε πρώτα το πατζάρι, θα το τρίψουμε στο μούλτι. Εάν δεν έχετε μούλτι, μπορείτε να το τρίψετε στο ψηλό το τρίφτη και για να βγει έτσι, να βγει το χρώμα, θα το ανακατέψετε με το γιαούρτι. Είτε θα το βάλετε στο πολυμίξερ, είτε θα το βάλετε στο τρίφτη. Αφού το τρίψετε δηλαδή, θα το βάλετε στο πατζάρι. Να πάρει λίγο χρώμα και μετά θέλω να το στραγγίσετε, γιατί δεν θέλουμε τα κομματάκια. Όπως βλέπετε, εγώ στράγγισα το γιαούρτι με το πατζάρι που το ανακάτεψα στο μούλτι και επειδή η συνταγή λέει 200 γραμμάρια γιαούρτι, εγώ τώρα ζύγισα τα 200 γραμμάρια βαμμένου γιαουρτιού, έτσι, που θα χρειαστώ για τη συνταγή. Και τα υπόλοιπα όλα τα ξέρετε, είναι το αλεύρι, το μισό φακελάκι baking powder, λίγο αλάτι και το βούτυρο. Το βούτυρο πρέπει να είναι κρύο από το ψυγείο, ακόμα καλύτερα είναι παγωμένο, αλλά στο παγωμένο μπορεί να κουραστείτε λίγο παραπάνω στο ζύμωμα, γιατί μέχρι να αρχίσει να απορροφάει το βούτυρο το αλεύρι, μπορεί λίγο να σας κουράσει. Έτσι. Καλύτερα να είναι παγωμένο από το ψυγείο, κρύο από το ψυγείο, το ανακατεύετε με το αλεύρι και το τρίβετε στο χοντρό το τρίφτη. Και μετά πρέπει με το αλεύρι που θα το ανακατέψετε θα πρέπει να γίνει με υφή άμμου. Να έχει μια υφή άμμο όταν θα το ανακατέψετε μαζί, έτσι. Μετά θα προσθέσετε το πατζάρι με το γιαούρτι μαζί και έτσι θα βάψουμε τη ζύμη που θα χρησιμοποιήσουμε στα τυροπιτάκια. Η διαδικασία αυτή στην αρχή μπορεί να σας φανεί ότι θέλει κι άλλο υγρό, γιατί δεν κολλάει, αλλά σε κάποια στιγμή, ενώ ας πούμε μπορεί να ζυμώνεται ή να ανακατεύεται 1-2 λεπτά, σε κάποια στιγμή απότομα θα το μαζέψει όλο το αλεύρι το βούτυρο και θα σας φτιάξει, θα δείτε έτοιμη τη ζύμη. Όπως είδατε, τη βαμμένη τη ζύμη τώρα την έβαλα σε ένα σακουλάκι και την αφήνω στο ψυγείο για να είναι κρύα. Ετοιμάζω τη γέμιση, μισή ώρα θα αφήσω τη ζύμη στο ψυγείο. Ετοιμάζω τη γέμιση. Έχω βάλει τυρί κρέμα, έχω βάλει ένα κεσεδάκι cottage cheese, αυτά τα που είναι με τα κομματάκια τα μικρά. Έχω βάλει φέτα, είχα λίγη φέτα, δεν είχα πολύ, και έχω βάλει πώς λέγεται, ημισκληρό κασέρι. Όλα αυτά τα ανακάτεψα, ό,τι χρειάστηκε να τα τρίψω τα άτριψα, και τη φέτα την έτριψα και το ημίσκληρο το έτριψα και τα άλλα τα ανακάτεψα. Τα ανακατεύω με το τυρί κρέμα και με το cottage και γίνεται έτσι δεν βάζω τίποτα, ούτε έβαλα αλάτι, ούτε έβαλα αυγά, ούτε τίποτα. Τώρα, το λάθος μου ήτανε
ότι έβαλα τυρί κρέμα. Γιατί με το ψήσιμο αυτό ήρθε και έλειωσε και μου άνοιξαν τα τυροπιτάκια, έτσι, οι τουλίπες μου, και αυτό λίγο με απογοήτευσε, με ενόχλησε να πω την αλήθεια, αλλά είπα τουλάχιστον να σας το δείξω, να δείτε το λάθος μου για να μην το κάνετε εσείς. Λοιπόν, έβγαλα τώρα τη ζύμη από το ψυγείο, τη χώριστα στα 4 έτσι κατά μήκος όπως είδατε, και το κάθε μπαστούνάκι από αυτά θα το κόψω σε 6 μπαλίτσες. Έτσι θα κάνω τώρα τις μπαλίτσες και το κάθε ένα από αυτά θα το ανοίξω με ένα μικρό πλάστη σε μέγεθος, πώς να πω, ενός πιάτου του καφέ. Θα το ανοίξω λεπτό, όχι πάρα πολύ, αλλά να είναι λεπτό. Θα κάνω μία από το κέντρο, θα κόψω μέχρι την άκρη με ένα μαχαίρι, θα κόψω μία ακτίνα, έτσι, και μετά θα δείτε πώς θα βάλω το τυρί και πώς θα το κλείσω. Όπως βλέπετε βρίσκω το κέντρο και από εκεί κόβω μέχρι την άκρη με ένα μαχαίρι. Θα βάλω στη μία άκρη το τυρί, τη γέμιση, και θα το τυλίξω σαν ένα χωνί. Θα δείτε, σαν ένα μικρό χωνί θα βγει, και μετά θα καλύψω θα κλείσω το πάτο, ας πούμε, το κάτω μέρος, θα το κλείσω. Κλείνει εύκολα, κανονικά δεν ανοίγει, αλλά επειδή όπως είπα και πριν, το τυρί κρέμα μου έκανε τη ζημιά, επειδή είναι με την θερμότητα υγροποιήθηκε, να το πω, έβγαλε πολύ υγρασία, βγήκε σε κάποια σημεία στο ταψί, άνοιξαν δηλαδή τα τυροπιτάκια αυτά και βγήκε η γέμιση από μέσα. Και όπως το τύλιξα βλέπετε, και κάνω μετά στην άκρη, λίγο έτσι βγάζω το ζυμαράκι, το γυρίζω για να φανεί σαν τουλίπα, σαν το μπουμπούκι της τουλίπας που μόλις βγαίνει. Δείτε το άλλη μία φορά πως το τυλίγω. Κάτι ακόμα που ξέχασα να σας πω είναι ότι, όπως βλέπετε, η ζύμη έχει αρκετά έντονο χρώμα, σχεδόν φούξια. Όταν θα ψηθεί, αυτό θα αλλάξει χρώμα, θα γίνει λίγο πιο ροζ. Πιο ροζ, μπορεί να είναι λίγο πιο προς το μόβ, έτσι, ανάλογα και το πόσο δυνατό ήταν το παντζάρι που θα βάλετε στη ζύμη. Μη σας φανεί δηλαδή παράξενο που θα δείτε τώρα ότι είναι λίγο πιο ανοιχτόχρωμο, δεν είναι έτσι κανονικά, δεν θα βγουν έτσι, δεν θα βγει έτσι το χρώμα, απλά όταν θα ψηθεί λίγο θα είναι πιο ανοιχτόχρωμο. Τύλιξα τώρα και το δεύτερο, όπως βλέπετε έτσι στην άκρη, λίγο το ανοίγω, τη ζύμη την ανοίγω για να φανεί λίγο πιο σαν τουλίπα. Αυτό τώρα, αν θα κάνετε, εγώ πιο πολύ θέλω να σας δείξω τη ζύμη παρά τη γέμιση, γιατί στη γέμιση μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Τώρα, κανονικά τις τουλίπες που είχα κάνει για την άλλη φορά με γέμιση κιμά, τις αλείφουμε με αυγό. Τώρα όμως δεν θέλω να τις αλείψω, αυτά δεν θέλω να τα αλείψω με αυγό, γιατί δεν θέλω να βγάλει από πάνω κρούστα που θα μου το κάνει ένα καφέ πράγμα. Απλά το ραντίζω με νερό, σκέτο νερό, δεν έχει τίποτα άλλο, σκέτο νερό, και τα βάζω στο φούρνο, βλέπετε πως άνοιξε, έτσι, στους 180 βαθμούς για 35 με 40 λεπτά. Βλέπετε πως άνοιξε το χρώμα, είναι λίγο πιο ροζ, πιο σωμόν ίσως, δεν είναι αυτό που μπορεί να σας άρεσε το χρώμα στο ομό, στην ομή τη ζύμη, αλλά και αυτό είναι πάρα πολύ νόστιμα. Εμένα μου άρεσε η γέμιση, σαν γεύση. Απλά μου έκανε τη ζημιά με το άνοιγμα που έτρεξε η γέμιση. Τέλος πάντων, αυτή είναι η συνταγή, είναι πάρα πολύ νόστιμη, φτιάξτε την και πάλι χρόνια πολλά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!